Κοιτάξτε, κύριε Πρετεντέρη, νομίζω ότι είναι δύο τα βασικά πράγματα. Καταρχάς, είναι σαφέστατα ζούμε μια εποχή όπου υπάρχει έξαρση της βίας και της εγκληματικότητας. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Το είπαμε τελείως, το είπε ο κ. Σαλαβάνος. Συμφωνούμε απόλυτα και στη διαπίστωση αυτή κανένας δεν μπορεί να είναι χαρούμενος. Ούτε μπορεί να είναι ικανοποιημένος. Ούτε εγώ είμαι ικανοποιημένος, ούτε από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζονται τα φαινόμενα, ούτε νομίζω κανένας μας. Από εκεί και πέρα, εγώ νομίζω ότι υπάρχει και μια ουσιαστική μετεξέλιξη της βίας. Δηλαδή, μέχρι τώρα βλέπαμε τα επεισόδια να γίνονται μέσα από μεζικές κινητοποιήσεις και στις παρυφές μιας πορείας, να υπάρχουν και κάποιο είδους τέτοια φαινόμενα. Τώρα συζητάμε για συγκεκριμένα ντου. Είναι η τρίτη φορά που είναι τσουγκολονάκι αυτό. Ναι. Τα οποία, τρίτη φορά το τετράμινο. Άρα σημαίνει ότι η αστυνομία μας δεν ήταν και δεν είναι προετοιμασμένη να τα αντιμετωπίσει. Και αυτό είναι κάτι το οποίο σχεδιάζεται σήμερα και μελετάτε πώς να φτιάξουν ομάδες οι οποίες να μπορούν να αντιδρούν σε αυτό. Αλλά θέσετε και ένα θέμα πολύ σοβαρό στον κύριο Αλαβάνο, το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα θέμα συζήτησης ουσιαστικό. Πώς θέλουμε να συμπεριφερθούμε απέναντι στο πανεπιστημιακό άσυλο? Γιατί θα πρέπει μονίμως τα πανεπιστήμια μας να είναι το ορμητήριο αναρχικών, να είναι το ορμητήριο φαινομένων βίας, να είναι η αποθήκη των Μολότοφ, να είναι το καταφύγιο αυτών που βγαίνουν, τα σπάνε, καταστρέφουν? Ακόμα και οπλοφορούν, γιατί προχθές στο Κολονάκι κάποιοι οπλοφορούσαν. Ναι, για μισό λεπτό όμως, γιατί έτσι αν το πάτε, όλοι οι δρόμοι της βίας οδηγούν ντε και καλά στο πανεπιστήμιο. Όχι, και δεν είναι αληθές. Αυτό το οποίο βλέπουμε... Δεν είναι αληθές. Όχι, έτσι ακούγεται. Όχι, για το όνομα του Θεού. Έτσι ακούγεται. Δεν οδηγούν όλοι οι δρόμοι της βίας. Για τον συγκεκριμένος δρόμος όμως, για το όνομα του Θεού. Αλλά φαινόμενα που βγαίνουν... Μην μείνει η εντύπωση ότι έτσι όλοι οι δρόμοι οδηγούν. Για να μου ξέρεις ότι μακριά από μένα τέτοιου είδους απόψεις. Διευκρίνηση. Αλλά να πω κάτι. Δεν το λέει η κυβέρνηση σήμερα, γιατί είπε αντίθετα ο κυβερνητικός πρόεδρος. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει ένα αντικειμενικό πρόβλημα, το οποίο εθελοτυφλούμε αν δεν θέλουμε να το βλέπουμε. Εγώ είμαι της απόψης ότι αυτό το άσυλο δεν στο όνομα μιας δημοκρατικής ελλείψεως του παρελθόντος, γιατί έχουν περάσει τότε που παίρνει το σπουδαστικό στα πανεπιστήμια, και τι κάνουμε τώρα. Μα δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο για να αυτό το πράγμα. Γιατί οι ηγεσίες των πανεπιστημίων έχουν φανεί κατώτερος των περιστάσεων. Υπάρχουν οι οποίες δεν έχουν εφαρμοστεί ποτέ. Άρα σημαίνει ότι πρέπει να τις αναθεωρήσουμε. Και να σας πω και κάτι και να τελειώσω με αυτό, γιατί θα μιλήσω και οι υπόλοιποι. Αυτό το οποίο δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση σαν πολιτική είναι μια πρόταση αποχής της αστυνομίας ή μια εντολή, γιατί το διάβασα σήμερα και εγώ στα νέα και επικοινώνησα με τους αρμοδίους, αν υπήρχε εντολή να αφήσουν να εξελιχθούν τα επεισόδια. Ο κύριος όμως διαβεβαίωσαν κατηγορηματικότητα ότι τέτοιου είδους εντολή δεν υπάρχει.